17 Ιουνίου το βράδυ και μόλις γύρισα, όπως βλέπετε, έχω ετοιμάσει βαλίτσα εδώ. Έκανα και ένα νέο κούρεμα, Mulet, τσεκάρετε. Να μου πείτε αν σας αρέσει. Δες πως κάει. Εμένα προσωπικά μου αρέσει. Αύριο το πρωί θα φύγουμε για Πάτρα και από εκεί θα περάσουμε με πλοίο Ιταλία. Θα κάνουμε μια διανυκτέρευση στην Αγκώνα και από εκεί θα περάσουμε στην Ελβετία. Οπότε μείνετε μαζί μας. Πρώτο επεισόδιο Nick Vlogs. Είμαστε στα κτέλ τώρα και περιμένουμε το κτέλ για Πάτρα. Το ανοίγω σε λίγο να σας πω περαιτέρω πληροφορίες. Μόλις φτάσαμε Πάτρα με τα κτέλ και τώρα περπατάμε να βρούμε μια καλή καφετέρια να κάτσουμε και να περιμένουμε το πλοίο που θα μας πάει Αγκώνα. Ήρθαμε για ένα καφετάκι στην υγειά μας. Ήρθαμε στην τιμημένη Πάτρα και περιμένουμε γιατί το πλοίο φεύγει το απόγευμα και δεν έχω ιδέα τι θα κάνουμε μέχρι τότε. Οπότε καφεδάκι, ησυχία και τα λέμε μετά. Εδώ είναι! Μάγκες, κάτσαμε στην καφετέρια κανένα 2-3 ώρες, παραγγείλαμε και τα σχετικά. Απλά ήρθαμε πολύ νωρίς στην Πάτρα και έχουμε έρθει τώρα κοντά στο λιμάνι. Εδώ είναι ένα παρκάκι για σκυλιά και η Φίμπη, όπως είδατε στο βίντεο, μπήκε μέσα στο βρώμικο νερό με τις λάσπες. Οπότε τώρα έχει πάει να βουτήξει στη θάλασσα για να καθαριστεί και έτσι βρήκα λίγο χρόνο να σας μιλήσω για το λόγο που πάω τώρα στην Ελβετία. Πάω γιατί από 1η μέχρι 31 Ιουλίου έχω βρει μια θέση για Under Assistant Art. Δηλαδή όχι ακριβώς ειδικότητα, αλλά σαν ειδικευόμενος. Ουσιαστικά είσαι μαζί με έναν ειδικευόμενο και έναν, ελπίζω να ακούγομαι καλά γιατί έχει αέρα εδώ που είμαι, πάρα πολύ αέρα. Είσαι μαζί με έναν ειδικευόμενο και υπό την επίβλεψη κάποιου επιμελητή και κάνεις τα πάντα, δηλαδή σαν να ήσουν ειδικευόμενος. Στην ουσία, απλά δεν είσαι ειδικευόμενος. Και αποφάσισα να πάω γιατί είναι ένα νοσοκομείο το οποίο έχει καλό reputation και για την ειδικότητα που με ενδιαφέρει. Εγώ θα πάω εκεί στην παιδοψυχιατρική κλινική, οπότε ανυπομονώ, ήταν και πολύ ευγενικοί στα mail τους. Την πρώτη μέρα κιόλας έχουν ετοιμάσει μια μέρα, η πρώτη μέρα μέχρι το μεσημέρι είναι welcome day, θα με καλωσορίσουν. Οπότε ανυπομονώ να δω τι έχουν ετοιμάσει και επίσης ανυπομονώ να δω την Ελβετία πρώτη φορά καλοκαίρι, γιατί μέχρι τώρα ερχόμουν μόνο χειμερινούς μήνες και δεν είχα έρθει ποτέ καλοκαίρι και τώρα έχω έτσι μια ανυπομονησία να δω πώς θα είναι οι διαφορές, επειδή δεν έχει θάλασσα, αλλά έχει ποτάμια, λίμνες, να δω έτσι πώς διασκεδάζει ο κόσμος εδώ το καλοκαίρι του, πώς το περνάει. Και ειλικρινά έχω έρθει με full όρεξη, καθότι έχω τελειώσει την ιατρική και είμαι σε μια φάση που απολαμβάνω τη ζωή. Αρχίζω να συνειδητοποιώ ότι πλέον είμαι γιατρός και προσπαθώ να κατασταλάξω μεταξύ κάποιων ιδιωτήτων, τις οποίες σκέφτομαι και εύχομαι να το απολαύσετε. Γι' αυτό, αν θέλετε να με στηρίξετε, κάντε like, subscribe και κοινοποιήστε το βίντεο σε φίλους σας για να μεγαλώσει ακόμα περισσότερο η παρέα μας. Ήρθαμε πολύ νωρίτερα, όπως σας είπα, οπότε έχω βρει να παγκάει τώρα και άλλα με τη Φίμπη, που τώρα πήγε από την άλλη. Δείτε το Θεά.
Πού είμαστε? Περιμένουμε αρκετά χρόνο τώρα για να κλείσω την πόρτα. Ζήσαμε μια πολύ σουρεάλ κατάσταση. Αλλά θα σας πω σε λίγο. Σε λίγο. Και την κλικώ λίγο. Μου είχε πιάσει μια πείνα, αλλά σουβλακάκι, γύρος και Caesar. Και σαράς. Τώρα είναι 10 και 20, ώρα Ιταλίας. Το πλοίο φτάνει στο λιμάνι της Αγκώνας στις 8 το βράδυ, άρα έχουμε 10 ώρες σχεδόν. Και αυτό που ήθελα να πω για το καράβι, καταρχάς είναι οι super fast ferries. Μας είχαν πει να έρθουμε τουλάχιστον 3 ώρες πριν για το check-in. Οπότε το πλοίο φύγει στις 8 η ώρα Ελλάδος. Εμείς φτάσαμε περίπου 4 η ώρα και περιμέναμε μία ωρίτσα μέχρι τις 5 για να πάμε να πάρουμε τα εισιτήρια. Τα εισιτήρια τα είχαμε κλείσει ηλεκτρονικά, αλλά έπρεπε να μας τα δώσουν και σε χαρτιά και το κλειδί της καμπίνας. Τα παίρνουμε 5 η ώρα και νομίζουμε εμείς ότι θα μπούμε στο πλοίο. Και μας λένε δεν γίνεται. Γιατί πρέπει να περιμένετε μέχρι τις 7. Πάει ώρα 7, πάει 7 και 5. Ψάχνουμε εμείς τρόπο να μπούμε, γιατί το βλέπαμε το πλοίο, είχε έρθει και ψάχναμε τρόπο να πάμε προς τα εκεί, γιατί είχε διάφορες πόρτες κλειστές, δεν έδινε κανείς οδηγίες, καμία ανακοίνωση. Και τέλος πάντων, όταν τη βρήκαμε, ήταν ένας. Πριν τη βρούμε, μάλλον, πάω και ρωτάω εγώ στον Κισέ εκεί πέρα, που βγάλαμε τα εισιτήρια, και της λέω πού πρέπει να πάμε, και μου λέει σε αυτή την πόρτα μέσα και όλη ευθεία. Και της λέω ναι, πήγαμε από εκεί, αλλά μετά λέω είδαμε μια άλλη πόρτα που είναι κλειστή. Και μου λέει ωραία, ανοίξτε τη μόνος σας. Μου λέει. Πολύ με τρόπο όχι ευγενικό. Τέλος πάντων, πάω κι εγώ, την ανοίγω μόνος μου και εκεί βλέπω έναν άλλον, ο οποίος ήταν πίσω από την πόρτα και τόση ώρα δεν έκανε τίποτα που μας έβλεπε να προσπαθούμε. Και όχι μόνο εγώ, και άλλος κόσμος. Και μας λέει θα έρθετε στις 7.30. Δηλαδή, ενώ δεν είχε βγάλει κανείς ανακοίνωση, 7.30 ώρα. Και το πλοίο έφευγε στις 8. Τέλος πάντων, πάμε στις 7.30, μας περνάνε από εκεί όλα καλά, φτάνουμε στο πλοίο. Δεν υπήρχε κανένα προσωπικό, δηλαδή εμείς δεν συναντήσαμε κανέναν. Και εν τέλει, μην τα πολυλογώ, ενώ στις καμπίνες γενικότερα όπου και να έχουμε ταξιδέψει, υπάρχει κάποιος ο οποίος θα σε οδηγήσει στην καμπίνα. Γιατί δεν ξέρεις πώς είναι στημένο το πλοίο. Και το πλοίο είναι πολύ μεγάλο, έχει πολλούς ορόφους και έχει διαφορετικές καμπίνες και κάθε όροφο. Οπότε μας πήρε κανένα δεκάλεπτο με τέταρτο να φτάσουμε στην καμπίνα μας γιατί ψάχναμε. Φτάνουμε στην καμπίνα μας, βλέπουμε την πόρτα ανοιχτή. Και την είχαν στερεώσει έτσι για να μην κλείνει. Πρώτη φορά και αυτό. Τέλος πάντων, την κλείνω εγώ την πόρτα και ξαφνικά χτυπάει ένα στην πόρτα. Ανοίγει η κοπέλα μου την πόρτα. Αυτός δεν είχε δει ότι ήμουν εγώ μέσα. Και λέει, της λέει, τι κλείνετε την πόρτα, θα την αφήνετε ανοιχτή και αυτά. Και εγώ ήμουν ήδη νευριασμένος και λέω, τι. Λέω γιατί να την κλείσουμε την πόρτα. Και εκεί πέρα αυτό ζήταγε συγγνώμη και τα σχετικά. Και μετά μας εξήγησε ότι αργήσαν να φέρουν τις πετσέτες και όλα αυτά στο πλοίο. Και γι' αυτό κιόλας δεν ήταν έτοιμες οι καμπίνες. Μας έφερε τις πετσέτες και μετά μας άφησε να κλείσουμε την πόρτα. Τέλος πάντων, γενικά ήταν ενώ θα μπορούσαν με μία ανακοίνωση να σου πούνε έλα, ξέρω εγώ, στις 7 η ώρα, μία ώρα πριν, να πηγαίναμε εμείς κατά τις 7, να μπαίναμε μέσα. Θα μπορούσαμε να είχαμε γλιτώσει πολύ ταλαιπωρία. Και το ταξίδι αυτό είναι 24 ώρες ταξίδι, δεν είναι 4 ώρες ταξίδι. Που μπορείς να πεις πάει στο καλό, τρως λίγη ταλαιπωρία και όλα καλά. Ναι, οπότε ήμουν πολύ κουρασμένος χθες και γι' αυτό το λόγο δεν πρόλαβα να σας τα πω, οπότε σας τα λέω τώρα. Εντάξει, μου έκανε αρνητική εντύπωση. Αυτό. Τώρα θα σας πάρω μαζί, γιατί θα πάμε στο κατάστρωμα, να σας δείξω και λίγο πλοίο. Θα πάρουμε και τη Φίμπη για να κάνει τσισάκια, γιατί έχει να βγει. Έκανε λίγο πριν μπούμε στο πλοίο, περίπου στις 7.30. Και τώρα είναι 10.30 ώρα Ιταλίας, δηλαδή 11.30 ώρα Ελλάδα. Δηλαδή είναι 15 ώρες χωρίς. Και θα σας δείξω και κάτι άλλο που όλα τα πλοία δεν έχουν φροντίσει, τουλάχιστον εγώ δεν έχω πετύχει πλοίο που να το έχει φροντίσει. Δεν έχουν χώρους κατάλληλους για να κάνουν την ανάγκη τους στα σκυλιά. Ένα θα πω μόνο για τη Μινώαν, για Κρήτη, που έχει πολύ ωραίο χώρο, μια άμμο που βρίσκεται σε ήσυχο μέρος. Και όταν λέω δεν έχουν προνοήσει, εννοώ ότι βεβαίως και έχουν χώρο. Απλά συνήθως αυτόν τον χώρο τον βάζουν δίπλα σε αυτό που κάνει το θόρυβο, την καμινάδα. Και έχει υπερβολικό θόρυβο εκεί και τα σκυλιά δεν μπορούν να τα κάνουν. Με αποτέλεσμα όλα κάνουν τσισάκια, πιέζονται πάρα πολύ γιατί δεν έχουν μάθει να τα κάνουν στο κατάστρωμα. Έχουν μάθει να τα κάνουν σε χώμα ή σε γρασίδι. Οπότε πιέζονται, αλλά επειδή είναι έτοιμα να σκάσουν, τα κάνουν στο κατάστρωμα, δηλαδή στο σίδερο. Και κακάκια τουλάχιστον η Φίμπη σε εμάς δεν κάνει. Δηλαδή θα τα κρατήσει 24-25 ώρες, που είναι πάρα πολύ. Για όποιον ξέρει από σκυλιά είναι πάρα πολύ. Συνήθως τα σκυλιά πάνε τουαλέτα και για κακάκια 2 φορές την ημέρα, μπορεί και 3 κάποιες φορές. Ή 1. Αλλά εντάξει. Τώρα να μην πας για πάνω από 24 ώρες, καταλαβαίνετε ότι είναι λίγο ακραίο. Προσπαθήσαμε στην άμμο που μας δείξανε, αλλά δεν μπορούσε η Φίμπη να τα κάνει. Και συναντήσαμε κι άλλο ένα σκυλάκι και μας είπαν ότι είχαν το ίδιο πρόβλημα. Οπότε τώρα ψάχνουμε ένα σημείο να νιώσει άνετα.
φτάσει γύρω στις 14 με 15 ώρες που είμαστε στο πλοίο και η Φίβη δεν έχει πάει ακόμα τουαλέτα. Φίβη! Μπράβο, Φίβη! Μάγκες, η πρώτη αποστολή εξετελέστη, φτάσαμε Αγκώνα και πάμε τώρα γρήγορα στο ξενοδοχείο γιατί θα μας πατήσουν στο αμάξι. Φτάσαμε στο δωμάτιο, μισό να σας το δείξω. Εδώ το μπάνιο, είναι πολύ όμορφο το μπάνιο. Αλλάξαμε, θα βγούμε έξω για πίτσα. Εδώ το κρεβάτι. Τηλεορασούρα, γραφείο ή ντουλάπα και εδώ το μπαλκόνι. Ξυπνήσαμε νωρίς σήμερα και έχουμε έρθει να πάρουμε ένα πρωινό και θα φύγουμε γρήγορα να προλάβουμε το τρένο για Μιλάνο και μετά για Ελβετία. Cappuccino. Έχω πάθει σοκ γιατί ήρθαμε σε σούπερ μάρκετ στην Ιταλία και επιτρέπονται τα σκυλάκια μέσα ελεύθερα. Και μας είπε μάλιστα στα Ιταλικά ο πολιτής πρώτα τα σκυλιά και μετά οι άνθρωποι. È maschio? No, scusa, vieni qua. L'hai visto? È una femminuccia. Sì. Come si chiama? Fibi. Come? Fibi. Fifi. Fibi. Ah. Sei tanto bella. Bravissima. Cappuccino 2. Numero 2. Buona giornata. Έχουμε έρθει στο τρένο, αλλά έχει καθυστερήσει 25 λεπτά, οπότε θα πρέπει να περιμένουμε. Και είναι λίγο δύσκολο, γιατί το τρένο στο Μιλάνο θα φύγει, έφευγε μία ώρα μετά αφού το φτάσουμε, αλλά αφού έχει ήδη μισή ώρα καθυστέρηση, θα είμαστε τσίμα στην ώρα. Για να δω. 60 λεπτά καθυστέρηση το τρένο για Μιλάνο και μάλλον θα χάσουμε το τρένο από Μιλάνο για Ελβετία, οπότε πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Και αν θα μας δώσουν και αποζημίωση βέβαια. Περιμένουμε. Μετά από 70 λεπτά καθυστέρηση έρχεται τώρα. Θα σας το δείξω. Finally! Φτάσαμε Μιλάνο μετά από 1 ώρα και 20 λεπτά και τώρα έχουμε κλείσει άλλο εισιτήριο το οποίο φεύγει σε ένα 20 λεπτό και περιμένουμε να δούμε αν θα τα καταφέρουμε. Λοιπόν, στο Μιλάνο χάσαμε το τρένο που είχαμε κλείσει στην αρχή γιατί το αρχικό τρένο που πήραμε από τον Αγκώνα είχε καθυστέρηση 70 λεπτά. Στο Μιλάνο λοιπόν πήγαμε σε ένα άλλο τρένο το οποίο επίσης καθυστερούσε, πήγαινε πολύ σιγά. Μας είχαν κλείσει
καθίσουν στο δικό μας βαγόνι. Οπότε μας στείλανε στο βαγόνι 1 μέχρι να φτιαχτεί. Πάμε στο βαγόνι της κλάσης 1, που θεωρείται τόπος ησυχίας, δηλαδή γράφει ότι πρέπει να μιλάς σιγά. Και έρχεται τέλος πάντων ο ελεκτής να μας κάνει έλεγχο για τα εισιτήρια. Μόλις βγάλαμε ανακοίνωση ότι έφτιαξε στο βαγόνι 2, ότι τελειώσαν τις εργασίες και περιμένουν να έχει φτιάξει, αλλά χωρίς να είναι σίγουροι, δεν μας έκανε λοιπόν να γυρίσουμε πίσω. Και έρχεται ένας κύριος να δει τα εισιτήρια του, τα δείχνουμε και λέει: μα δεν είναι, λέει, εδώ στην θέση 1, στην ζώνη 1. Και του εξηγούμε ότι ήρθαμε για το air condition. Και λέει: μα έχει ανακοίνωση να πάτε πίσω. Του λέω: η ανακοίνωση έλεγε όχι να πάμε πίσω. Ότι υποτίθεται ότι το φτιάξατε το air condition. Υπήρχαν γιαγιάδες που ήταν έτοιμες να το υποθυμίσουν εκεί μέσα. Είχαμε ιδρώσει στάδια από τον Ιδρώτα. Έχετε κάνει και καθυστέρηση. Και λέει: εδώ πέρα πληρώνουν όσοι είναι πρώτη κλάση και περιμένουν, λέει, ησυχία. Και μου κάνει με το στόμα του αυτό. Να μην μιλάνε. Και του λέω: καταρχάς δεν είναι να κάνεις ησυχία, είναι να μιλάς σιγά. Να τον πάλι πέρασε. Αυτός εδώ είναι. Ο κύριος εδώ που πέρασε. Και δεν μπορώ να καταλάβω. Ειλικρινά, πάρα πολύ άσχημη συμπεριφορά. Ο τύπος έγινε έστατος. Ξεσηκώθηκαν και άλλοι φυσικά και του κάνανε παρατήρηση. Και συνήθισε το χαβά του. Πλήρη απογοήτευση σήμερα από αυτό το ταξίδι. Ειλικρινά, να δούμε τι άλλο θα μας τύχει. Κάποιοι άνθρωποι δεν έχουν καθόλου τρόπους. Λες και ήταν δικό μας το φάουλ, ας πούμε, να πάμε εκεί πέρα. Λες και θέλαμε να πάμε εκεί. Και του εξήγησε ότι εμείς έχουμε πληρώσει, δεν πληρώσαμε για κατηγορία 1 να μιλάμε σιγά, αλλά πληρώσαμε για κατηγορία 2, με air condition όμως και να μπορούμε να μιλάμε. Δεν είναι δικό μας πρόβλημα, είναι δικό του πρόβλημα. Και λέει: δεν είναι δικό μου πρόβλημα. Τέλος πάντων, δεν βγάλαμε άκρη, αλλά καταλάβατε. Οι λύθοι υπάρχουν και θα υπάρχουν πάντα. Λοιπόν, μετά από αυτό που σας είπα, περίμενα λίγο τον ηρεμήσω. Μήπως πάνε όλα καλύτερα. Και τώρα βγήκαμε από το τούνελ, από το ιταλικό καντόνι, το Τιτσίνο, και περάσαμε στην άλλη πλευρά. Πάμε προς το Τσουκ, που είναι η κεντρική Ελβετία. Και περάσαμε, παιδιά, και μισό να σας δείξω τον καιρό έξω. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά βρέχει και έχει συννεφιά. Ενώ πριν το τούνελ είχε ζέστη και ήλιο. Παρεμπιπτόντως, κάτι κυρίες εδώ έχουν αναστατωθεί, γιατί το τρένο δεν θα κάνει μια στάση που έπρεπε να κάνει στο Τσουκ. Και αυτές οι κυρίες θέλουν να κατέβουν εκεί, δεν έβγαλε καμία ανακοίνωση το τρένο και τις περιμένουν οι σύζυγοί τους εκεί πέρα. Φανταστείτε λοιπόν αγένεια από την πλευρά της εταιρείας του τρένου. Phoebe. Λοιπόν, τα καταφέραμε. Μετά από 60 ώρες ταξίδι από Ελλάδα φτάσαμε Ελβετία, Βασιλεία. Είναι 9 το βράδυ της Τρίτης, ξεκινήσαμε Κυριακή πρωί. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ό,τι θέλετε να μοιραστείτε μαζί μου. Κάντε share το βίντεο, εγγραφείτε στο κανάλι και πατήστε like και καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!